Καλώς ήρθατε σε ένα άλλο podcast by Nostalgics. Να πούμε για το χορηγό μας. Βεβαίως. Γιατί δεν έχουμε αναφέρει ποτέ το χορηγό μας. Είναι οι εποχές to go, ένας τρομερός καφές και με μεγάλη μας χαρά. Προσωπικά είμαι και εγώ πελάτης, τους έχω και γείτονες στα παιδιά και ωραία, το επιβεβαιώνω. Τέλεια. Όπως είδατε δηλαδή και από το τίτλο, αλλά και τώρα που μίλησε, ο κύριος Στάθης Φουντουκίδης, υποψήφιος δήμαρχος Δήμου Πέλλας. Σωστά το είπα τώρα? Πολύ σωστά. Είμαι ο Στάθης Φουντουκίδης, όντως. Είμαι υποψήφιος δήμαρχος για το Δήμο Πέλλας. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι ανάμεσα σε νέα παιδιά και θα κάνουμε μια χαλαρή, ελεύθερη κουβέντα με αυτά που θέλετε να συζητήσουμε. Ειδικά αυτό με τα νέα τα παιδιά είναι και λίγο καραμελίτσα προεκλογικά. Όλοι θυμούνται τους νέους, όλοι θέλουν να προσεγγίσουν τους νέους. Εμείς δεν μπορώ να πω ότι δεν το επιδιώξαμε, απλά θεωρώ ότι το κάναμε πιο αυθεντικά. Με ποια έννοια? Θέλω έτσι 2 δευτερόλεπτα να μου δώσετε. Κατά πρώτον, σε σχέση με τους άλλους υποψηφίους δημάρχους, θεωρώ ότι είναι αυταπόδεικτο ότι είμαι ο νεότερος. Έτσι, άρα ξεκινάμε από τον επικεφαλής, ότι όντως είμαι πολύ νεότερος σε σχέση με τους υπολείπους. Αλλά δεν αρκεί αυτό. Εμείς επενδύσαμε στα νέα τα παιδιά. Στα νέα τα παιδιά που σήμερα έχουν γνώση, έχουν εμπειρία, γιατί έχουν εργαστεί σε πολυεθνικές εταιρείες που καθημερινά έχουμε στη ζωή μας. Έτσι, αυτά βγαίνουν από παιδιά μορφωμένα νέα που έχουμε και στον τόπο μας πάρα πολλά. Επενδύσαμε λοιπόν σε αυτή τη γνώση, σε αυτό το κοσμοπολίτικο αέρα που φέρνουν τα νέα τα παιδιά στην πόλη μας, γιατί έχουν σπουδάσει έξω πολλά από αυτά, έχουν εικόνες, έχουν εμπειρίες που θέλουμε να αξιοποιήσουμε για να πάμε το Δήμο μας σε ένα επίπεδο παραπάνω. Άρα πέρα από το πρόσωπο του επικεφαλής, επενδύσαμε και στους νέους, σαν νέους, έτσι, σαν νεολαία, σαν δύναμη όθησης προς τα πάνω. Και θεωρώ ότι το κάναμε έντιμα και αυθεντικά και με ποια άλλη έννοια. Το είχα δηλώσει κιόλας σε μια ομιλία που είχα κάνει πριν 7 μήνες σε ένα κέντρο, ότι εμείς δεν θα δείτε να κάνουμε πάρτι νεολαίας. Δηλαδή, 4 χρόνια δεν ξέραμε τους νέους και ξαφνικά κάναμε πάρτι νεολαίας για να δείξουμε ότι είμαστε κοντά στους νέους. Και να βγούμε μια φωτογραφία, εγώ με... Τέλος πάντων, αυτή η φωτογραφία δεν θα ήταν και πολύ παράτερη, γιατί θα τέριαζε εγώ με τους νέους του παιδιού. Αλλά αυτό που είδαμε, εγώ θα τέριαζα με τα νέα τα παιδιά πάρα πολύ, γιατί ούτως ή άλλως συναντιόμαστε πολύ έξω και συχνάζουμε, μπορεί να έχουμε καθίσει και για καφέ σε διπλανά τραπέζια με πολλά εξ αυτών. Αλλά αυτό το στημένο ότι για να δείξω ότι με ενδιαφέρουν οι νέοι θα κάνω πάρτι νεολαίας, εμείς το αποφύγαμε όπως είδατε και θεωρώ ότι παρόλα αυτά έχουμε προσελκύσει τη νεολαία και θα φανεί. Πιστεύω να κάνεις κάτι ουσιαστικό. Επίσης να πω ότι προσπαθώ να μιλήσω στο ελληνικό, αλλά δεν μου βγαίνει, γιατί μου το ζητήσατε πιο πριν, άρα θα μιλήσω στο προθετικό όσο πάει. Αλλά θέλω να κάνω μια κουβέντα. Δεν θέλω να είναι σε στυλ ερωτήσεις-απαντήσεις στην ερώτηση. Θέλω πιο πολύ να βγει σε κουβέντα. Μα δεν με ρώτησες κάτι, από μόνος μου μίλησα. Ναι, απλά είναι τώρα που μου έρχεται η πάση, γι' αυτό το λέω. Και θα δεις ότι το ενικό πληθυντικό κατά τη διάρκεια της κουβέντας, όπως λες και εσύ, γιατί δεν συνέντευξε μια κουβέντα, θα σου βγει από μόνο του, είτε έτσι αυτό ελπίζω να μου βγει, γιατί τώρα μου είναι λίγο δύσκολο. Άνετα, εγώ τι δεν θέλω. Δεν θέλω να σκέφτεσαι πρωτού μιλήσεις αν θα τον πω κύριε Φουντουκίδη ή θα τον πω Στάθη. Ναι. Αποκάλεσέ με όπως θες, εγώ θα γυρίσω. Τέλεια. Και αυτά που είπατε λίγο πιο πριν, αποδεικνύεται ουσιαστικά, άμα υποστηρίζετε την νεολαία, μόνο που έρχεστε σε ένα κανάλι που, όπως βλέπετε, προσπαθούμε αρκετά, ένα τοπικό ιντερνετικό κανάλι, συγγνώμη να το πει πιο σωστά, που το υποστηρίζετε και έρχεστε εδώ πέρα να κάνουμε μια κουβέντα online, ιντερνετική, δείχνει ότι υποστηρίζει την νεολαία και δεν είναι απλά μόνο τα πάρτι, όπως είπατε κι εσείς, που δεν έχουν ουσία. Εγώ είμαι κακοπροαίρετος και θα σου πω ότι είμαι σε προεκλογική περίοδο, μου δίνεις βήμα, θα το αξιοποιήσω, έτσι. Εγώ δεν νομίζω ότι οποιοσδήποτε υποψήφιος θα του κακόπευτε να κάνει μια συζήτηση ιντερνετική που θα τη δουν μερικές χιλιάδες νέων ανθρώπων κυρίως, έτσι. Το ότι όμως ταιριάζει και εσείς κρίνατε ότι μας ενδιαφέρει να καλέσουμε το Φουντουκίδη, είναι αυτό που... Δεν το έχουμε δει όμως εδώ πέρα σε τοπικό επίπεδο. Το έχουμε δει ίσως σε λίγο πιο μεγάλα ονόματα, πιο μεγάλους πολιτικούς, αλλά σε τοπικό επίπεδο αυτό εδώ πέρα είναι κάτι πρωτοπόρο και φαίνεται ότι είστε ένας ανοιχτόμυαλος υποψήφιος δήμαρχος.
Χωρίς να θέλω να χωρίς να θέλω. Είναι η αρχή αυτό που θέλω να πω. Χωρίς να θέλω να περιευθολογήσω και συγγνώμη αν διακόπτω τη σκέψη σου, επειδή μίλησες για το πρωτοπόρο, θα μου επιτρέψει να πω δύο πράγματα. Θεωρώ ότι όλη μας η προεκλογική καμπάνια, χωρίς να είναι ιδιαίτερα ακριβή, η αλήθεια είναι ότι κάνουν εκλογές με πολύ λίγα χρήματα, έτσι, αλλά ήταν έξυπνη. Έχω συνεργάτες ικανότατους στον τομέα των social media και τα λοιπά, με καλά μυαλά, είναι νέα παιδιά όπως είπα που έχουν βγει έξω, έχουν παραστάσεις, έχουν εικόνες, συνεργαστήκαμε. Π.χ. αυτό με τα βιντεάκια που κάναμε, θεωρώ ότι άρεσε στον κόσμο. Είναι τα short που έχετε κάνει, τα μικρά βιντεάκια. Θεωρώ ότι άρεσε στον κόσμο και μάλιστα είμαι σίγουρος ότι άρεσε γιατί είδα ότι βρέθηκαν και άνθρωποι που το υιοθέτησαν σαν μέσο επικοινωνίας με τον κόσμο και από υποψηφίους σε άλλους δήμους του νομού μας που τυχάνει να τους βλέπω, να τους παρακολουθώ στα social media. Άρα όντως είναι μια καλή ιδέα που, να το πω και αλλιώς, στις επόμενες δημοτικές εκλογές θα το δείτε ότι θα δουλέψει πολύ. Ναι, αυτό το πιστεύω και εγώ. Επίσης θεωρώ ότι πρωτοπορήσαμε γιατί προχθές στα εγγένεια του εκλογικού μας τμήματος, του εκλογικού μας κέντρου, με προσφώνησε και μετέφρασε στην νοηματική μια υποψήφιά μας κοφή, η οποία είναι η Βούλα η Πλεπλέ, είναι υποψήφια στο τοπικό της Αξού, ένα καταπληκτικό παιδί. Δηλαδή βλέπεις τέτοιους ανθρώπους οι οποίοι το πρόβλημά τους έχει περιορίσει και στην κοινωνικότητά τους. Αντίθετα, η Βούλα είναι τόσο αγαπητή σε όλα τα παιδιά του συνδυασμού, γιατί είναι ένα κορίτσι χαμογελαστό, πάντα ευδιάθετο κτλ. Και ένιωσα περίφημα εγώ και που το σκέφτηκα και που το υλοποίησα. Πραγματικά ένιωθα όμορφα εκείνη τη στιγμή και νομίζω φάνηκε έτσι σε στιγμές μαζί της ότι υπήρχε αυτό το δέσιμο, αλλά νομίζω ότι άρεσε και στον κόσμο και διάβασα και ωραία σχόλια και από ανθρώπους τρίτους μέσα στο Δήμο μας ότι ναι, ήταν πολύ ωραία κίνηση, γιατί αυτοί οι άνθρωποι, όπως είπα και στην ομιλία μου, με εμάς αυτοί οι άνθρωποι θα είναι στο προσκήνιο, θα είναι εκεί ψηλά, θα τους βλέπουμε. Αυτό ήθελα να πω, γιατί τώρα είναι προεκλογικά, λέμε πολλά. Ελπίζω αυτό να το υποστηρίξετε ακόμα και αν βγείτε δήμαρχος, γιατί έχουμε εδώ πέρα, τουλάχιστον στο Κιανιτσά, γιατί εδώ πέρα ζω, έχουμε πάρα πολλές ελλείψεις σε μπάρες. Δηλαδή, όχι μόνο και για τα καροτσάκια, ας πούμε, το μωρό είναι πάρα πολύ δύσκολο. Σε κεντρικούς δρόμους του Γιάννητσον. Δεν μιλάω λίγο έξω από το Γιάννητσα. Μιλάμε για κέντρο, μιλάμε για πεζόδρομο, μιλάμε για το πάρκο του Αγίου Γεωργίου. Και εκεί πέρα έχουμε μεγάλα προβλήματα. Και πιστεύω ότι τα άτομα με ειδικές ανάγκες θα δυσκολεύονται πάρα πολύ. Πιάνω τον εαυτό μου πολλές φορές ενώ είμαι στο πεζοδρόμιο και ανοίγω παρέθεση ως οδηγός, γνωρίζω πόσο σημαντικό είναι ο πεζός να είναι στο πεζοδρόμιο και όχι στο δρόμο. Έτσι. Και ενώ λοιπόν επιδιώκω να είμαι στο πεζοδρόμιο, πιάνω τον εαυτό μου πολλές φορές να βγαίνω στο δρόμο για να περπατήσω. Γιατί υπάρχει κάποιο εμπόδιο, γιατί είναι κατεστραμμένα τα πεζοδρόμια κτλ. Και λέω, αν εμείς που τέλος πάντων και η ηλικία μας το επιτρέπει να κινηθούμε ελεύθερα και κινησιακά προβλήματα δεν έχουμε, αναγκαζόμαστε να το κάνουμε, φαντάσου ένας ηλικιωμένος, φαντάσου ένας άνθρωπος με κινητικά προβλήματα, φαντάσου μια οικογένεια που θέλει να σύρει και το καροτσάκι της, ένας άντρας, μια γυναίκα. Για μας, όπως έχω πει, αυτό δεν είναι απλά θέμα καθημερινότητας. Για μας αυτό είναι ζήτημα πολιτισμού. Εν έτη 2024 είναι ανεπίτρεπτο να υπάρχουν άνθρωποι που αποκλείονται από την κοινωνική τους ζωή ή τέλος πάντων υπάρχουν εμπόδια στην κοινωνικοποίησή τους, ενώ μπορούμε να τα λύσουμε. Υπάρχουν τα τεχνικά μέσα, υπάρχει τεχνογνωσία, έτσι, να επιληθούν. Θα μου πεις, Φουντουκίδη, δηλαδή εσύ θα βγεις και μία του μηνός, αναλάβεις 2 του μηνός, θα βγουν όλοι οι άνθρωποι αυτοί έξω ελεύθερα να περπατήσουν? Προφανώς όχι. Οι υποδομές έχουν μείνει αρκετά πίσω και έχει πολλή δουλειά να γίνει. Αυτό που είναι σημαντικό, και επειδή ξέρω ότι ο κόσμος είναι πολύ λογικός και αντιλαμβάνεται, θα δει με εμάς ότι θα υπάρχει ένα σχέδιο, θα υπάρχει μια ολοκληρωμένη μελέτη
που θα περιλαμβάνει Δεν θέλω να το πάμε εκεί πέρα απευθείας. Όχι, θέλω να το ολοκληρώσω. Γιατί είναι λίγο αργότερα. Έχει σημασία, θέλω να το ολοκληρώσω αυτό, γιατί θα χαθεί ο ορισμός. Ναι. Θα υπάρχει μια μελέτη ολοκληρωμένη για την κινητικότητα των ειδικών πληθυσμιακών ομάδων και μην ξεχνάμε ότι πέρα από το πεζοδρομίο και τα δημόσια και τα δημοτικά κτίρια επιτρέπεται να υπάρχουν, ας πούμε, διευκολύνσεις για αυτούς τους ανθρώπους στο να μπουν σε ένα τέτοιο κτίριο. Πιστεύω αυτά είναι λίγο κάπως πιο λιμένα. Δηλαδή παντού έχει μπάρες για αναπήρους σε διάφορα δημόσια κτίρια. Πόσο καλά λέει το αυτό. Δηλαδή, υπάρχουν στα δημόσια κτίρια, αλλά για να φτάσει στο δημόσιο κτίριο πρέπει να περάσει από κάποιους δρόμους. Ακριβώς. Αυτοί όμως είναι τελείως παρατημένοι. Νομίζω ότι πρέπει για να υπάρξει μια ολοκληρωτική λύση σε αυτά τα θέματα τουλάχιστον, πρέπει να αλλάξουμε πρώτα απ' όλα ως πολίτες. Γιατί έρχεται πιο δεύτερο οι υποδομές. Όταν ακόμα και αν υπάρχουν υποδομές, θα πάω να παρκάρω εγώ κάπου που δεν μου επιτρέπεται. Ναι, αυτό είναι και αυτό λίγο που πρέπει να λυθεί. Είναι δηλαδή, στην οτροπία αυτό. Δηλαδή είμαστε σε μια φάση που τα περιμένουμε όλα να γίνουν από έναν δήμαρχο, από έναν κάποιον πρωθυπουργό, αλλά δεν θέλουμε να αλλάξουμε. Τα ζητήματα παιδείας είναι πολύ σημαντικά όσον αφορά στα κοινωνικά θέματα. Έτσι. Από εκεί και πέρα προφανώς μπορείς να ευαισθητοποιήσεις τους πολίτες με συζητήσεις στα σχολεία, έτσι και τα λοιπά, αλλά δεν αρκεί αυτό και σίγουρα δεν θα τους αγγίξεις όλους. Αλλά από εκεί και πέρα μην το έχουμε σαν άλοθη. Εμείς ως Δήμος θα πρέπει να κάνουμε αυτό που πρέπει να κάνουμε και από εκεί και πέρα όποιος δεν μπορεί να ακολουθήσει, προφανώς, εντάξει, πάντα θα υπάρχουν και οι παραβατικοί και οι κοινωνικά μη ευαίσθητοι κτλ. Εκεί πλέον όμως, αφού υπάρχει ενημέρωση και ο Δήμος έχει κάνει αυτό που πρέπει να κάνει, τότε θα έχεις και κάθε δικαίωμα σε έναν που πάρκαρε σε ένα σημείο που είναι για αμαία ή είναι πρόσβαση αμαία, εκεί θα επιβάλλεις και την κύρωση. Δεν κατάλαβα. Ναι, εννοείται. Σωστά. Και το βλέπω απολύτως νόμιμο, λογικό και ηθικότατο. Γιατί να πρέπει το ΑΜΕΑ να κάνει γύρους, να παρκάρει στη θέση που είναι για αυτόν. Έτσι. Όχι, και θα το πω γιατί δεν με ενοχλεί να τσαλακωθώ. Έχει τύχει, ήταν βράδυ και ήταν καινούργια πινακίδα. Δεν είχα προσέξει ότι υπήρχε εκεί πινακίδα ΑΜΕΑ και πάρκαρα κι εγώ. Μου κόψαν κλίση, είπα τους τροχονόμους και πολύ καλά κάνατε παιδιά και ζητώ συγγνώμη από τον άνθρωπο γιατί δεν το ήξερα, πραγματικά δεν το ήξερα. Έβρεχε, ήταν σκοτάδι και δεν το πρόσεξα πραγματικά, ούτε τις γραμμές κάτω, ούτε την πινακίδα που ήταν κάπου πίσω σε ένα σκοτεινό δρόμο. Ναι. Έτσι δεν δικαιολογούμε, έτσι ήταν η αλήθεια όμως. Πήγα την άλλη μέρα, την πλήρωσα και όλα καλά. Έτσι πρέπει να λειτουργούμε. Όποιος είναι. Ναι, δηλαδή αυτός ο άνθρωπος εκείνη τη στιγμή ήθελε να παρκάρει σε μια θέση που είναι για να τον εξυπηρετεί και είδε το αμάξι μου εκεί και πολύ καλά έκανε και πήρε την τροχιά και μου επιβλήθηκε κύρωση. Σας χαλάω λίγο τον ήρμο. Θέλω απλά λίγο να πάμε από την αρχή. Πώς αρχίσατε με την πολιτική, πώς ασχοληθήκατε με την πολιτική? Πώς ασχολήθηκα με την πολιτική. Αρχικά να πούμε ότι τι έχετε σπουδάσει, να σας αρχίσουμε από εκεί. Είμαι δικηγόρος στο επάγγελμα, έτσι. Εδώ και 20 χρόνια έχω μια πορεία επαγγελματική συνδικαλιστική έτσι, στο χώρο που διατέλεσα και πρόεδρος του Δικηγορικού Συλλόγου και εκλέχθηκα και στη Συντονιστική Επιτροπή που είναι, ας το πω, το ανώτατο συνδικαλιστικό όργανο πανελλαδικά των δικηγόρων. Ήμασταν 13 δικηγόροι από όλη την Ελλάδα που τέλος πάντων αποφασίζαμε τα δικηγορικά ζητήματα. Μια πολύ σημαντική θέση η οποία μου έδωσε μεγάλη εμπειρία, ήταν μεγάλο σχολείο. Με την πολιτική. Η μητέρα μου ήταν βουλευτής επί σειρά ετών. Οπότε είχα εικόνες, είχα παραστάσεις, δηλαδή μεγάλωσα μέσα σε μια οικογένεια η οποία συζητούσε για την πολιτική. Έβλεπε πολιτική στην τηλεόραση. Άκουγα π.χ. τους παλιότερους πολιτικούς, τον Ανδρέα Παπανδρέου, τον Κωνσταντίνο Μητσοτάκη, να συζητάνε στη Βουλή κτλ. Άρα είχα τις παραστάσεις. Τώρα, πιθανολογώ ότι όλο αυτό επηρέασε στο να θέλω να ασχοληθώ και εγώ μετά με την πολιτική. Είναι η πρώτη φορά όμως που κατεβαίνεις σαν υποψήφιος δήμαρχος. Σαν υποψήφιος δήμαρχος είναι η πρώτη φορά. Το 2019 ήμουνα υποψήφιος βουλευτής. Έτσι. Κάποια στιγμή μετά ήρθε ο COVID.
συζητήσαμε με κοντινούς ανθρώπους. Εμένα πάντα μ' άρεσε η αυτοδιοίκηση και συζήτησα την ιδέα με φίλους. Μου είπαν ότι ναι, τους αρέσει η ιδέα και θα με ακολουθούσαν στο εγχείρημα και σιγά σιγά αυτό εξελίχθηκε και φτάσαμε να είμαστε τώρα 300 υποψήφοι και μερικοί χιλιάδες υποστηρικτές που στηρίζουν όλο αυτό το εγχείρημα. Άρα είχα επαφή από μικρός με την πολιτική, έτσι συνοψίζοντας, με ενδιέφερε πάντα, ακόμα και όταν δεν ήταν η μητέρα μου, όταν είχε σταματήσει και δεν ήμουν ούτε εγώ υποψήφιος, γιατί για να το πω και αυτό έτσι, γιατί λίγο δεν είναι ωραίο που ακούγεται, δεν σταμάτησε η Πόπη Φουντουκίδου και μπήκε υποψήφιος ο Στάθης ο Φουντουκίδης, έτσι. Η Πόπη από το 9 δεν είναι βουλευτής και ο Στάθης πολιτεύτηκε και πέρα το 19, 10 χρόνια μετά και σήμερα έχουμε 23. Έτσι, για να πρέπει να το τονίσουμε αυτό, γιατί κάποιοι το χρησιμοποιούσαν όπλο με το μικρό του το μυαλό και συγγνώμη που το λέω αυτό με το μικρό του το μυαλό, είναι κακή έκφραση, αλλά δεν καταλαβαίνουν ότι και αυτοί έχουν παιδιά και αύριο μεθαύριο κάποιος θα πάει να δικήσει τα παιδιά τους με τον τρόπο που το κάνουν αυτοί τώρα σε μένα. Έτσι και στους γονείς μου ενδεχομένως. Άρα μην το κάνεις. Να σου πω την αλήθεια, τα παιδιά τώρα τελευταία δεν τα βλέπω τόσο πολύ να ασχολούνται με την πολιτική και γενικά με τις εκλογές. Τι πιστεύετε ότι έχει επηρεάσει τόσο πολύ που η νεολαία δεν ασχολείται τόσο πολύ με τα πολιτικά? Λοιπόν, θα το πάρω αλλιώς εγώ. Εγώ βλέπω εδώ 2, 4, 6 νέα παιδιά. 6 νέα παιδιά που ασχολούνται με την πολιτική, έτσι. Είναι το ίδιο όμως δεν ασχολούμαστε, πώς να το πω, ενεργά. Δεν είναι η καθημερινή σου συζήτηση στην παρέα. Αυτό ακριβώς, δεν είναι καθημερινή συζήτηση. Δεν σκέφτομαι πάρα πολύ να κατέβω, ας πούμε, με δημοτικό σύμβουλος ή κάτι, ας πούμε. Κυρίως έχουν οι νέοι μια αποστροφή από τα κόμματα, όχι τόσο από τα πολιτικά. Το βλέπω στις παρέες, δεν ψηφίζουν. Άσε που υπάρχει μεγάλο ποσοστό, το βλέπουμε και στα νούμερα ότι δεν ψηφίζουν, που κακώς δεν ψηφίζουν, εγώ θέλω να το πω αυτό. Μπορεί να μην ασχολείσαι καθόλου με πολιτικά, να μην συζητάς για τα πολιτικά, αλλά δεν γίνεται να μην πας να ψηφίζεις, γιατί είναι το μέλλον σου. Πας για 5 λεπτά και για τα επόμενα 4 χρόνια κρίνεται αυτή η κίνηση σου. Άνθρωποι έχουν χάσει τη ζωή τους, έχουν βασανιστεί, έχουν εγκλειστεί σε φυλακές για να έχουμε το δικαίωμα σήμερα να ψηφίζουμε όλοι. Συνεχίζω από εκεί που είχα σταματήσει, ότι στο δικό μου το συνδυασμό τουλάχιστον και εξ όσο γνωρίζω και σε άλλους συνδυασμούς συμμετέχουν αρκετοί νέοι άνθρωποι. Εμείς νομίζω είναι... Συγκριτικά με τη χρονολογία τη δικιά σας είναι αρκετά λιγότεροι. Δηλαδή εγώ τουλάχιστον αυτό βλέπω, δεν ξέρω. Εγώ έχω και υποψήφια 21 δεν λέω υπάρχουν, αλλά δεν είναι τα ποσοστά πολύ πιο χαμηλά. Ειδικά, τουλάχιστον μπορώ να μιλήσω για το δικό μου συνδυασμό, ότι οι υποψήφοι ηλικίας από 18 μέχρι 40 είναι γύρω στο 50%. Έτσι, άρα πολύ συνεχίζει να υποστηρίζετε ότι δεν έχουν κατέβει αριθμοί. Δεν ξέρω για αποχή πόσο είναι. Όχι, δεν διαφωνώ με τη θέση σου. Απλά θέλω να πω ότι μην το εμφανίζουμε τόσο μαύρο. Τώρα, το ότι υπάρχει μια αποστροφή της νεολαίας στην πολιτική και στους πολιτικούς. Έδειξε τον Γιώργο, δεν ψηφίζεις εσύ, αγόρι μου. Όχι, το έθεσε πριν, ναι, σαν παρατήρηση. Το βλέπω κι εγώ. Θα πω όμως και το εξής, ότι επειδή κι εγώ ήμουν κάποτε στην ηλικία σας, με ενδιέφερε και εμένα η πολιτική, σας το είπα πριν, παρ' όλα αυτά δεν ήταν η καθημερινή μου συζήτηση στην παρέα μου. Άλλα πράγματα συζητούσαμε, άλλα πράγματα μας ενδιαφέραν. Και είναι λογικό, σε εκείνη την ηλικία, τέλος πάντων έχεις και μια ζωή μπροστά σου, θα σε ενδιαφέρει και τι θα σπουδάσεις και τι εικόνες και τι εμπειρίες θα αποκτήσεις στη ζωή, έτσι. Ενώ πιο μετά όταν είσαι κατασταλαγμένος κατά κάποια και δεν σε απασχολούν αυτά, προφανώς έρχεται και η πολιτική πιο μπροστά στο προσκήνιο, στη σκέψη σου. Εγώ κάπως έτσι το εξηγώ. Υπάρχει και η τάση της νεολαίας για την αντίδραση και αυτά, όλα καλά, αλλά γιατί αυτή η τάση π.χ. να καθοδηγείται στην αποχή, γιατί αυτή η τάση να μην οδηγηθεί στην έκφραση. Στην έκφραση πήγαινε, ψήφισε, ρίξε το λευκό αν θες. Το λευκό για μένα είναι μια πολύ έντιμη στάση. Σου λέει, σέβομαι τη διαδικασία, σέβομαι όλους αυτούς που έχουν αγωνιστεί για να μπορώ εγώ σήμερα να ψηφίσω, δεν μου αρέσει κανένας από εσάς κύριοι και κυρίες. Αυτό το σέβομαι σαν άποψη. Έτσι, εγώ φυσικά θα με συνέφερε να έρθουν
όλα αυτά τα παιδιά να ψηφίσουν το μέλλον δημιουργίας για να έχουμε ένα καλύτερο μέλλον στο Δήμο Πέλας. Ένα μέλλον δημιουργίας. Έρχομαι κι εγώ εδώ πέρα και λέω γιατί. Γιατί ένας νέος να ψηφίσει μέλλον δημιουργίας. Ναι. Όχι γιατί θα του δούμε την άλλη μέρα δουλειά. Το ξεκαθαρίζω. Θα ψηφίσει μέλλον δημιουργίας γιατί θεωρεί τον επικεφαλής ό,τι πιο κοντινό σε αυτόν. Δεν είμαι δική σας η γενιά, είμαι μια γενιά πάνω. Απλά οι άλλοι υποψήφοι είναι 2 γενιές πάνω. Έτσι, και νομίζω ότι 2 γενιές είναι μεγάλη διαφορά. Π.χ. εσείς γεννηθήκατε με τα κινητά. Εγώ έμαθα να τα δουλεύω κατά τη διάρκεια της ζωής μου. Στη δική σας ηλικία περίπου. Εσείς όμως γεννηθήκατε με αυτά. Η πιο πάνω γενιά ακόμα το έχει λίγο ξένο. Και γιατί αναφέρω τα κινητά? Γιατί είναι ένα εργαλείο, ας πούμε, δουλειάς πλέον το κινητό. Και λέω εγώ, υπάρχει υποψήφιος δήμαρχος που αν του πεις τράβα μια φωτογραφία και στείλει την από το Viber, κάτι τόσο απλό για ένα νέο παιδί, έτσι σαν την αλφαβήτα, που δεν μπορεί να το κάνει. Υπάρχουν υποψήφοι που εν μέσω COVID, όταν γινόντουσαν οι συνεδριάσεις των Δημοτικών Συμβουλίων μέσω ίντερνετ, χρειαζόντουσαν δεύτερο άτομο για να τους βοηθάει με τον υπολογιστή. Λοιπόν, πώς μπορείς να περιμένεις αυτοί οι άνθρωποι να πάνε το Δήμο σου μπροστά? Έτσι. Άρα είμαι πιο κοντά σε εσάς, είμαι πιο κοντά στις νέες τεχνολογίες και στην εξέλιξη της ζωής και σε αυτό που πάμε να προλάβουμε, γιατί τα τρένα τρέχουν και εμείς παραμένουμε στη στάση και περιμένουμε δεν ξέρω εγώ τι. Έτσι. Κάποιοι πρέπει να ανέβουμε σε αυτό το τρένο και να προλάβουμε αυτά που έχουν περάσει. Γιατί άλλο να ψηφίσει εμάς? Γιατί, όπως είπα, και πολλοί υποψήφοι μας θα είναι άνθρωποι του κοινωνικού τους κύκλου, γιατί έχουμε αρκετά νέα παιδιά. Επίσης, προηγουμένως στη συζήτησή μας αναφέρθηκα και στο πρωτοποριακό τρόπο που πολιτευτήκαμε, αν θέλεις. Νομίζω ότι και αυτό είναι μια εικόνα που μας φέρνει πιο κοντά σαν συνδυασμό με αυτά τα νέα τα παιδιά. Μου είπατε και εσείς πριν στη συζήτηση ότι ναι, ήταν ωραίο αυτό με τα βιντεάκια π.χ. Ναι. Έτσι. Για όλους αυτούς τους λόγους νομίζω ότι είμαστε πιο κοντά. Έτσι. Ούτε εγώ θα κατευθύνω τα νέα τα παιδιά τι θα κάνουν, ούτε μπορώ να αποφασίσω για κανέναν άλλον εκτός από τον εαυτό μου. Θεωρώ όμως ότι σαν συνδυασμός είμαστε πιο κοντά σε αυτό το κοινό. Εμείς πρέπει να καταφέρουμε όμως πρώτα να τους πείσουμε ότι πρέπει να πάνε να εκφραστούν και δεύτερον ή δυνατόν να εκφραστούν υπέρ ημών. Γιώργο, μπορείς να... Εγώ να ρωτήσω κάτι. Πώς επιλέξατε την ομάδα, τους υποψήφιους από τους... πόσους είναι, δεν ξέρω, είναι 300 άτομα? Ναι, είναι 300 άτομα. Προσπαθήσαμε να έχουμε την ποιότητα που πρέπει να έχουμε. Προσπαθήσαμε να προσελκύσουμε ανθρώπους που να καλύπτουν όλους τους κοινωνικούς χώρους και επαγγελματικούς χώρους. Συγχρόνως όμως να είμαστε και ένα πολυσυλλεκτικό, έτσι, ένας πολυσυλλεκτικός σχηματισμός με την έννοια της πολυφωνίας, πολιτικής πολυφωνίας. Όλοι ξέρουν ποιος είναι ο Στάθης Φουντουκίδης και τέλος πάντων πολιτικά που κινείται. Παρ' όλα αυτά δεν ήθελα επουδενή και νομίζω το καταφέρουμε σε μεγάλο βαθμό η δική μου προϊστορία, να το πω έτσι, να χρωματίσει και το συνδυασμό. Έτσι ανοίξαμε την αγκαλιά μας σε κάθε φωνή και βασικό κριτήριο επιλογής συνεργατών ήταν η αξιοσύνη και όχι τα κομματικά και τα πολιτικά, πιστεύω. Και να το πω κι αλλιώς. Εκτιμώ ότι ο χώρος κεντροαριστεράς έχει ζητήματα στα οποία έχει να πει πράγματα. Δηλαδή, στην κοινωνική πολιτική, στον τομέα του περιβάλλοντος, αν θέλετε, μιλώντας και για τον χώρο της οικολογίας, τον πολιτικό χώρο της οικολογίας. Θεωρώ λοιπόν ότι αυτοί οι άνθρωποι έχουν να πούν πράγματα τα οποία εμένα προσωπικά, μπορεί για άλλους να μην ισχύει, εμένα προσωπικά ως υποψήφιο δήμαρχο και αύριο με το καλό ως δήμαρχο Πέλας, θα με ενδιαφέραν να τα εντάξω στο πρόγραμμα που μεθαύριο θα υλοποιήσουμε. Άρα αξιοσύνη, ένας περιορισμός ήταν που μας έθετε ο νόμος γυναίκες, πολλές γυναίκες, 40% τουλάχιστον, εμείς πήγαμε και παραπάνω και φυσικά δεν το κάναμε και εκεί κοιτάξαμε η επιλογή να είναι όχι απλά να μπει μια γυναίκα για να, για να πιάσουμε την ποσόστοση,
αλλά να είναι γυναίκες οι οποίες θα συμπρωταγωνίστριες σε όλο αυτό που κάνουμε, με την κοινωνική τους παρουσία, με την επαγγελματική τους παρουσία, με την άποψή τους, με την εθελοντική τους δράση, αν θέλετε, πολλές από αυτές. Και νομίζω ότι αυτό το μείγμα που κάναμε με κάποιους παλαιότερους έμπειρους αυτοδιοικητικούς, με πολλούς νέους και άφθαρτους, με πολλές γυναίκες και συγχρόνως με άξιους ανθρώπους στην κοινωνία του Δήμου Πέλλας, αρέσει στον κόσμο. Αυτό εμένα προσωπικά μου αρέσει. Όπως έχω πει, δεν ξέρω ποιο να πρωτοψηφίσω. Αλλά εισπράττω ότι αρέσει και στην κοινωνία. Και φαντάζομαι δεν θα αλλάζατε και κανέναν από αυτούς. Τώρα δεν μπορώ να πω κάτι. Προφανώς όλοι αυτοί οι άνθρωποι. Ερώτηση παγίδα, Γιώργο. Ξέρεις, δεν υπάρχουν ερωτήσεις παγίδες. Υπάρχουν ερωτήσεις που πρέπει να απαντηθούν. Ο καθένας και καθεμιά από όλους αυτούς τους ανθρώπους μου κάνει την ύψιστη τιμή να βάλει το όνομά του μαζί με το δικό μου. Για μένα δηλαδή, θα το πω έτσι, αν και υπάρχουν και άνθρωποι και μεγαλύτεροι, είναι όλοι παιδιά μου, έτσι, και δεν μπορώ να ξεχωρίσω τον έναν από τον άλλον. Μια ερώτηση τώρα που κάνουμε και εμείς μεταξύ μας, πούμε, η νεολαία, αλλά και για σας πιστεύω είναι η κατάλληλη ερώτηση. Αλλά εγώ δεν ρώτησα κάτι που ήθελα να ρωτήσω. Βεβαίως να ρωτήσετε. Ναι. Με τη συζήτηση θα μου φεύγει. Ναι. Εσείς προσωπικά θα πάτε να ψηφίσετε? Εγώ δεν έχω χάσει καμιά. Πάντα πάω για ψηφίζω. Δεν έχω χάσει. Από την παρέα σας, τι ποσοστό εκτιμάτε ότι είναι αυτό που πηγαίνει να ψηφίσει και τι όχι? Πιστεύω είναι μεγάλο ποσοστό. Τώρα που το σκέφτομαι, παίζανε 80% που ψηφίζουν. Κάπου εκεί πέρα στο 80%. Τα κριτήρια. Ή μπορεί να μου λένε ψέματα και να μην πάνε. Τα κριτήρια που θα ψηφίσουν είναι: θα ψηφίσουν αυτό που θέλουν σαν δήμαρχο, θα ψηφίσουν το συγγενή, θα ψηφίσουν το φίλο, τι απ' όλα? Εγώ προσωπικά, να πω την πικρή αλήθεια, οι πιο πολλοί πάνε να ψηφίσουν το γνωστό τους. Ακόμα και αν δεν ξέρουν ποιος είναι ο σκοπός του γνωστού. Αυτή είναι η αλήθεια. Ένα δηλαδή μεγάλο ποσοστό θα ψηφίσει όποιος είναι κοντινός του, φίλος του, αδερφός, ξάδερφος. Δεν θα πάνε να ψηφίσουν με κριτήρια αντικειμενικά. Εγώ, επειδή κάθε ένας σίγουρα έχει παραπάνω από Γιώργο, έναν. συγγνώμη, θέλω να πω όμως και το λόγο. Τι γίνεται? Έχουμε πάρα πολλές φορές εδώ πέρα στα τοπικά θέματα κάποια θέματα. Δηλαδή, εγώ δεν μπορώ να ακούσω ποιος είναι ο στόχος του Στάθη Φουντουκίδη ή του Καστερίδη ή του Στάμκου. Δεν ξέρω τι θέλει να κάνει στην επόμενη τετραετία. Δεν υπάρχει ένα μέσο. Σαν νέος δεν έχω μέσο για να ακούσω αυτός έχει αυτές τις απόψεις. Εφημερίδα δεν βλέπει νεολαία. Δεν θα κάτσει να δει ούτε τηλεόραση τόσο πολύ. Με ένα μεγάλο ποσοστό δεν βλέπει και τηλεόραση. Άρα πιστεύω ότι πέρα από εσάς δεν έχω δει τόσο πολύ αγώνα ιντερνετικά. Άρα και η νεολαία δεν μπορεί να νιώσει να πάρει μια ιδέα το τι θέλει ο Στάθης Φουντουκίδης να κάνει στα Γιαννιτσά, στο Δήμο Social media όμως παρακολουθείτε. Και πάλι μπορείτε όμως καλύτερα, πιστεύω όλοι σας. Ωραία. Τα παρακολουθείτε τα social media? Ναι. Ωραία. Τα παρακολουθείτε από όλους? Ναι, όσο μπορώ. Σας ενδιαφέρει να δείτε πρόγραμμα? Εγώ θα ήθελα να δω παραπάνω ιδέες από και τους δήμαρχους, υποψήφιους δήμαρχους, αλλά και τους συμβούλους. Είναι λίγοι. Από την κάθε παράταξη υπάρχουν 1-2 από τους 300 που ασχολούνται με τα social. Εγώ δεν ξέρω ποιο να ψηφίσω ακόμα αντικειμενικά. Θα ψηφίσω και εγώ αναγκαστικά το γνωστό μου. Εμείς μπορώ να μιλήσω για το δικό μας συνδυασμό σίγουρα, έτσι. Υπάρχει και site στο οποίο μπορεί ο επισκέπτης να δει στοιχεία του προγραμματός μας, το οποίο... Ποιο είναι το site, πείτε το να το γράψουμε και εδώ πέρα. Stathysfundukidis.gr. Θα το βάλω εδώ πέρα κάτω και στο description κάποιος άμα θέλει να μπει για να το δει, αλλά και γραμμένο εδώ πέρα. Επιπλέον, μέσω των social media, στο οποίο θεωρώ ότι είμαστε αρκετά ενεργοί, έχουμε μιλήσει για τουλάχιστον 30 εκτιμώ προγραμματικές μας θέσεις, και τις επόμενες ημέρες ολοκληρώνεται και ένα φυλάδιο. Εγώ δεν τα πιστεύω πολύ τα φυλάδια. Έτσι, αυτό θα να πω και εγώ. Και είχα και αντιρρήσεις με τους συνεργάτες μου. Απ' την άλλη όμως αντιλαμβάνομαι ότι υπάρχουν άνθρωποι, και άντε εσείς τα νέα τα παιδιά θα μπείτε στο site, θα μπείτε στο Facebook, στο Instagram, θα δείτε κάτι. Υπάρχουν μεγαλύτερης ηλικίας άνθρωποι οι οποίοι δεν χειρίζονται αυτά τα μέσα, δεν είναι εξοικειωμένοι.
Και πρέπει να τους προσεγγίσεις με τον παραδοσιακό τρόπο, να δω κάτι γραμμένο, και ενώ δεν το πιστεύω πολύ, το κάνω γιατί πρέπει να δώσουμε τη δυνατότητα και σε αυτούς τους ανθρώπους να μας γνωρίσουν. Είναι και αυτό που ήθελα να πω και πριν. Είναι η ερώτηση που κάνουμε κι εμείς μεταξύ μας σε διάφορα παιχνίδια και λέμε, αν ήσουν δήμαρχος ή αν ήσουν πρόεδρος ή κάτι μιας χώρας, τι θα άλλαζες? Αυτό κάνουμε τώρα και σε εσάς. Τι θα αλλάζετε αν ήσασταν δήμαρχος? Μιλάμε για το Δήμο Πέλλας τώρα. Τι θα αλλάξουμε λοιπόν από 1η Ιανουαρίου που θα αναλάβω? Προτεραιότητα. Ναι, η προτεραιότητα που θα την αλλάζετε έτσι. Λοιπόν, θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό να δώσουμε στον κόσμο μια αίσθηση. Τώρα πρέπει να κάνω και μια εισαγωγή. Είναι και η δουλειά μου τέτοια και μου το επιτρέπετε αυτό. Ο κόσμος τι διαφορετικό βλέπει σε εμάς, παιδιά? Ο κόσμος βλέπει το εξής. Και αν κάνω λάθος να με διορθώσετε, έτσι εννοείται. Πάνω κάτω, τους άλλους συνδυασμούς τους έχει μετρημένους. Δηλαδή, ξέρει από τον κύριο Στάμκο ότι τέλος πάντων 13 χρόνια έκανε αυτό, κάπως έτσι θα είναι. Έτσι, εντάξει, τώρα μπορεί να λέω ότι κάνει έργα δεξιά-αριστερά. Νομίζω ότι τα μάτια μας και τα βιώματά μας είναι αυτά που πρέπει να εμπιστευτούμε και να πιστέψουμε. Από τον κύριο Καστερίδη πάλι έχει μια εικόνα, είναι από τις εκλογές του 2014 επικεφαλής παράταξης της αντιπολίτευσης, στην τελευταία θητεία της μείζωνος αντιπολίτευσης. Το αν και ποιες ήταν οι προτάσεις και οι παρεμβάσεις, έχει μια εικόνα. Στο μυαλό λοιπόν του κόσμου αυτοί οι δύο σχηματισμοί είναι μετρημένοι, να το πω έτσι. Σε εμάς τι βλέπει ο κόσμος? Σε εμάς ο κόσμος βλέπει την ελπίδα για κάτι διαφορετικό. Ξεκινώντας λοιπόν και απαντώντας τώρα. Δεν μου απαντήσατε όμως αυτό. Μέχρι στιγμής δεν με έχετε απαντήσει. Αυτό σε προειδοποίησα ότι θα κάνω μια εισαγωγή. Ναι. Ξεκινώντας λοιπόν να απαντώ τώρα και στην ερώτηση σου, αφού έκανα την εισαγωγή για να καταλάβει ο κόσμος, γιατί για μένα θα είναι αυτό προτεραιότητα, θα πρέπει να του δείξουμε ότι αυτή η ελπίδα για κάτι διαφορετικό όντως θα είναι κάτι που θα το βιώσει μέσα στην πενταετία. Και πώς? Θα ξεκινήσουμε να κάνουμε δράσεις οι οποίες θα μπορέσουν την επόμενη κιόλας μέρα να φανεί μια μικρή βελτίωση. Προφανώς το κολυμβητήριο λοιπόν δεν θα είναι κάτι που θα γίνει αύριο, αλλά το αν π.χ. οι διαβάσεις μας, παίρνω ένα μικρό παραδειγματάκι για να καταλάβετε λίγο τον τρόπο που το σκέφτομαι. Το αν οι διαβάσεις μας θα τις βάψουμε με κακής ποιότητας μπογιά και σε 3 μήνες από τον καιρό και από τη βροχή και από τα λοιπά και από τον κόσμο που περπατάει θα έχουν ξεθοριάσει, ή εάν επιτέλους βάλουμε μόνιμο υλικό που θα μείνει μια ζωή και θα πει ο κόσμος, ναι ρε παιδιά, τόσο απλό ήταν, μπράβο, είναι μια διαφορά που θα τη δείτε. Το αν σε 4-5 σημεία που έχω στο μυαλό μου, μπορεί να είναι και 14 και 15, σε συνεργασία με την τροχέα, σε δύσκολους κόμβους, κάνουμε roundabouts που λένε και στο χωριό μας, κυκλικές πορείες δηλαδή, είναι μια παρέμβαση που θα τη δεις την άλλη μέρα στη ζωή σου. Έτσι. Θέλω να πω ότι θα γίνουν τέτοια μικροπράγματα, θα γίνουν κάποιες, θα τρέξουμε κάποιες εφαρμογές μετά ό,τι έχει να κάνει με τη νέα τεχνολογία, εφαρμογές smart cities κλπ. Θεωρώ ότι αυτά ίσως θα μπορούσαμε και πιο γρήγορα να τα υλοποιήσουμε για να υπάρχει και καλύτερη λειτουργία των υπηρεσιών του Δήμου, αλλά και καλύτερη επικοινωνία του Δημότη με τις υπηρεσίες. Θα μ' άρεσε πάρα πολύ προσωπικά, ας πούμε, ένας συμβολογράφος που πρέπει να πάρει μια βεβαίωση μη οφειλής για να κάνει το συμβόλαιό του, να μπορεί να μπει με ένα κωδικό, να το βγάλει από το γραφείο του χωρίς να πρέπει να τρέχει. Ένα παράδειγμα λέω, δηλαδή θέλουμε να δουλέψουμε και σε τέτοια πράγματα και τα οποία νομίζω ότι δεν είναι τόσο χρονοβόρα, θα γίνουν πιο σύντομα. Φυσικά, επίσης, να δώσουμε μια άλλη αίσθηση θεσμική. Με ποια έννοια? Έχω πει ότι δεν μπορεί ένας Δήμος να λειτουργεί με μορφές διοίκησης του 60 και του 70. Έτσι, είστε και παιδιά με παραστάσεις και σπουδαγμένα. Ξέρετε ότι η διοίκηση πλέον διδάσκεται και είναι επιστήμη, έτσι. Θα πρέπει λοιπόν να εφαρμοστούν και μορφές σύγχρονης διοίκησης. Αυτό είναι κάτι που μπορεί να γίνει άμεσα. Το αν δηλαδή ο αντιδήμαρχός σου, εγώ δεν θα πω ότι θα αλλάξω τις αρμοδιότητες. Αυτές προβλέπει ο νόμος, παιδιά. Έτσι, να είμαστε καθαροί. Το αν όμως
Εγώ θα δώσω τον αέρα και το περιθώριο στον αντιδήμαρχό μου π.χ. να ασκήσει τις αρμοδιότητες, ή αν θα τον έχω μαζεμένο με το λουρί για να μην έχει διακριτική ευχέρεια καθόλου και να εξαρτάται το τι θα του πω εγώ, είναι μια διαφορά που θα τη δείτε. Το αν τα τοπικά συμβούλια, που και αυτόν οι αρμοδιότητες είναι συγκεκριμένες, έχουν τα εφόδια να ασκήσουν αυτές τις αρμοδιότητες τους ώστε η καθημερινότητα στα χωριά μας να βελτιωθεί ή όχι, είναι και αυτό θέμα πολιτικής επιλογής. Να σας είπα 2-3 πραγματάκια λοιπόν που θα μπορέσουμε από την επόμενη κιόλας μέρα να τα αλλάξουμε, και θεωρώ ότι ήδη με αυτά θα φανεί ότι η ελπίδα γίνεται όντως πραγματικότητα. Ωραία. Να ρωτήσω κάτι. Βεβαίως. Στις πόλεις του νομού, τις άλλες πλην των Γιαννητσών, υπάρχει κάτι που ζηλεύατε, που ζηλέψατε, που είπατε ότι αυτό το θέλω κι εγώ στο δικό μου Δήμο? Δηλαδή οι επιρροές από πού έγιναν? Ήταν όλες ιδέες, για το προγραμματισμό μιλάω, ήταν όλες ιδέες που ήρθαν σε εσάς ή που τις είδατε σε διπλανές πόλεις να γίνονται, να υλοποιούνται και να έχουν αποτέλεσμα? Κοιτάξτε, περπατώντας π.χ. μπορεί να τύχε να πάω για δουλειά π.χ. στην Έδεσα ή να δω κάποιους φίλους. Έβλεπα ένα πάρκο περιποιημένο, με χόρτα ποτισμένα, κουρεμένα, όμορφα. Δεν μπορούσα να μην ζηλέψω όταν, τώρα είναι και το εκλογικό μας κέντρο απέναντι, στο πάρκο του Πολύκεντρου, παιδιά, θα σας πω, το πιο κεντρικό σημείο ίσως της πόλης των Γιαννητσών. Ο ένας που περπατάει από τον πεζόδρομο και κοιτάξει, τι θα διαπιστώσει? Ότι δεν υπάρχει καν χόρτο. Έχει καεί το χόρτο σε σημεία και είναι σκέτο χώμα. Ναι, λοιπόν, τότε το ζήλεψα και είπα, γιατί λοιπόν εκεί μπορούν και εδώ δεν γίνεται? Προφανώς γίνεται, κάτι δεν κάνουμε καλά. Κάτι κάνουμε καλά. Έτσι. Επισκεφθήκαμε πρόσφατα το Δημοτικό Κολυβητήριο της Αλεξάνδρας, το οποίο είναι Ολυμπιακό διαστάσεων. Ξέρω ότι υπάρχει και στα Κουφάλια, μεταξύ Κουφαλίων Χαλκιδόνας, εξυπηρετεί τις δύο περιοχές. Ξέρω ότι υπάρχει στην Άουσο, ξέρω ότι υπάρχει στη Βέρεια. Γιατί αυτοί να έχουν και εμείς να μην έχουμε? Δεν γίνεται? Μα γίνεται, να το βλέπουμε δίπλα μας. Και αυτό το ζήλεψα. Να κάνω μια ερώτηση λίγο, επειδή σε αυτό θέλω να σου γορευτώ. Η ζήλια με την έννοια φυσικά όχι να καταστραφούν οι άλλοι δήμοι, να γίνουμε κι εμείς καλύτεροι. Αυτό έτσι, σαν κίνητρο. Οι δρόμοι που έρχονται από βασικά τα Γιάννητσά, εντάξει, θα μιλήσω λίγο παραπάνω για τη Γιάννητσά σήμερα, γιατί από εκεί είμαι και από εκεί ξέρω τι γίνεται. Έχουμε 2 εισόδους στη Γιάννητσά. Μία από Έδεσα, 3. Ας πούμε, μία από Έδεσα, μία από Θεσσαλονίκη. Αυτή είναι η κεντρική εισόδη στη Γιάννητσά. Στην παλιά αγορά έχουμε είσοδο από το Κιλκής που έρχεσαι, και από που σε μεγάλο βαθμό συμπίπτει με την είσοδο από Αρχοντικό Μεσιανό. Έχουμε από Αξό. Για μεγάλους εισόδους μιλάω. Ναι. Για την παλιά αγορά μιλάω συγκεκριμένα. Μιλάω για την παλιά αγορά, που οι δρόμοι είναι σε πάρα πολύ χαλιά κατάσταση. Αυτό δηλαδή, εγώ δεν γίνεται να. Επειδή κάνω ταξίδια, βλέπω τι γίνεται. Όταν έρχεσαι Γιάννητσά, δεν μπορείς να φέρεις έναν τουρίστα και να δείχνεις τέτοιους δρόμους. Λέω το παράπονό μου σε περίπτωση που εκλεχθείτε και θέλετε να βελτιώσετε κάτι. Δεν γίνεται να αφήσουμε τους δρόμους έτσι. Δεν γίνεται το Μουσείο της Πέλας να είναι σε τέτοια κατάσταση που δεν μπορεί να πάει τουρίστας. Πόζαρ, νούμερο 1 ατραξιόν του Δήμου σίγουρα. Ναι. Συμφωνούμε? Συμφωνώ. Οι εγκαταστάσεις παρατημένες. Έχουν γίνει κάποιες δουλειές, αλλά παρατημένες. Υπάρχει μεγάλος τουρισμός. Δεν γίνεται αυτά τα 3 βασικά πράγματα να τα αφήσουμε πίσω. Λοιπόν, από μένα δεν θα ακούσετε χαζομάρες. Λοιπόν, ο δρόμος της Εγνατίας, η παλιά αγορά που λέμε, δεν είναι αρμοδιότητα του Δήμου. Το πιο εύκολο για μένα να σας κάνω αντιπολίτευση εδώ. Εκείνος ο δρόμος δεν είναι αρμοδιότητα του Δήμου. Αυτό όμως δεν σημαίνει. Δεν μπορεί να πιέσει ο Δήμαρχος. Λαγιά σου. Λοιπόν, αυτό δεν σημαίνει ότι καθημερινά δεν μπορείς να στέλνεις έγγραφα, να τα κοινοποιείς και σε άλλες αρμόδιες υπηρεσίες, και αν θέλεις να μαζέψεις και τους συμβούλους σου και 10 περίοικους και να πάμε να κάνουμε μια επίσημη διαμαρτυρία. Θα μας ακούς, να είσαι σίγουρος. Και στη τελική, κάντο για επικοινωνιακούς λόγους. Όχι, θα το κάνουμε για ουσιαστικούς λόγους. Κάντο και δείξω. Να το χαρτί, παιδιά, το έστειλα στον περιφερειάρχη. Θα το κάνουμε για ουσιαστικούς λόγους. Και... Μια που μίλησες για εισόδους πόλης. Είσαι ένας επισκέπτης που πηγαίνει
από τη Θεσσαλονίκη για τον χύψη λόγο στη Φλόρινα. Και περνάς μέσα από την παλιά αγορά. Δεν έχεις εικόνα από τα Γιάννητσά. Έτσι. Περνώντας λοιπόν από εκεί, δεν πρέπει εμείς να έχουμε μια τέτοια είσοδο και έξοδο της πόλης μας, που τον επισκέπτη, ακόμα και αν εκείνη τη στιγμή δεν μπορεί, γιατί δεν έχει τον απαραίτητο χρόνο, να του δώσει μια εικόνα ότι εδώ κάτι σοβαρό γίνεται. Ή θέλω να επισκεφτώ τα Γιάννητσά. Και να του γεννήσει την ανάγκη ότι κάποια στιγμή που θα έχει χρόνο θα μπει και μέσα στην πόλη για να το δει. Να το πάρουμε κι αλλιώς. Έχουμε εκατοντάδες, ίσως και χιλιάδες ανθρώπους καθημερινά που πηγαίνουν στο Τζάμπο, από γύρω περιοχές. Δεν κάνουν τα 2 χιλιόμετρα επιπλέον να μπούμε στην πόλη μας. Να το πω κι αλλιώς εγώ. Εγώ επιμένω λίγο στο τουρισμό, γιατί πιστεύω έχουμε περιθώριο. Δηλαδή το Πόζαρ, έχω ταξιδέψει σε πάρα πολλά μέρη και το Πόζαρ είναι φοβερό μέρος. Έρχονται τουρίστες, όπως ξέρετε και εσείς, υπάρχουν διάφορα λεωφορεία από Κατερίνες. Και το φεστιβάλ που κάνουν σκίζει. Και το φεστιβάλ, έτσι, ναι, σκίζει κάθε χρόνο. Και περνάνε, για να πάνε στα Πόζαρ, περνάνε από τη Γιάννητσά. Δεν θα μπορούσαν να κάνουν μια στάση στο μουσείο? Επίσης πηγαίνουν στην Έδεσα να δουν τους καταράκτες, να δουν, πηγαίνουν στο χιονοδρομικό. Δεν κάνουν στάση. Όλοι αυτοί περνάνε από τα Γιάννητσά και είναι εκτός διαδρομής, εκτός χάρτη, να το πω έτσι. Άρα πρέπει να καταφέρουμε να προσελκύσουμε τον κόσμο. Πώς θα προσελκύσουμε τον κόσμο? Εμείς δεν έχουμε καταράκτες, έτσι, δεν έχουμε θάλασσα, δεν έχουμε λίμνη. Τι μπορούμε να κάνουμε? Αυτό που έχουμε να είναι περιποιημένο, να είναι καθαρό, να είναι προσεγμένο, να δίνεις διευκολύνσεις. Δηλαδή, όταν οι κάτοικοι της πόλης δυσκολεύονται σε ώρες αιχμής να κυκλοφορήσουν με τα αμάξι τους, τι θα περιμένεις να έρθει ο άλλος να ψάχνει μισή ώρα να παρκάρει στα Γιάννητσά? Θα φύγει. Δώσ' του τη διευκόλυνση ότι, και έρχομαι σε προγραμματικό λόγο πάλι, έχουμε δεσμευτεί για θέσεις στάθμευσης που θα εξυπηρετήσουν και τους μόνιμους κατοίκους, αλλά και τους επισκέπτες που θέλουμε για την πόλη των Γιάννητσών. Αν μου επιτρέψεις, επειδή σε ενδιαφέρει η πόλη των Γιάννητσών, να πω 2-3 στοιχεία που σκέφτομαι. Ναι, σ' ακούω. Δεν θα σας διακόψω. Απλά νομίζω πάνω κάτω άκουσα τα σχέδιά σας. Θέλω να κάνω μια ερώτηση που είναι λίγο φήμες. Δεν ξέρω, θα μου τις επιβεβαιώσετε εσείς. Φήμες. Ψιλοφήμες. Ακούγεται ότι ο πεζόδρομος των Γιάννητσών, ο κεντρικός πεζόδρομος, θα γίνει δρόμος. Έχετε ακούσει κάτι τέτοιο? Από ποιον θα γίνει? Είναι στο πρόγραμμα. Ποιανού? Δεν μπορώ να πω ονόματα. Εννοείς όχι του δικού μου σχεδιασμού? Όχι του δικού σας, αλλά υπάρχει στο πρόγραμμα. Υπάρχει σε άλλου σχεδιασμού το πρόγραμμα? Σε αυτό που διοικεί τώρα. Ωραία. Δεν θα μπορέσει να το υλοποιήσει, γιατί θα αναλάβουμε εμείς. Ωραία. Να το πω έτσι. Κάπου εδώ πέρα. Παιδιά, γεια σας. Καλή συνέχεια. Θες να γίνει δρόμος? Αυτό ακριβώς. Είναι μια μεγάλη κουβέντα. Πιθανόν, το έχετε ακούσει όμως? Πιθανόν να εξυπηρετούσε. Το έχετε ακούσει? Όχι, δεν το έχω ακούσει. Το έχετε διαβάσει? Δεν το έχω ακούσει ότι στο πρόγραμμα, ειλικρινά. Δεν υπάρχει, άρα φήμες ξέρω τη συζήτηση που γίνεται ευρύτερα. Ναι. Με τα θετικά της και με τα αρνητικά της. Εκτιμώ ότι μετά από 30 τόσα χρόνια, 35 πόσα είναι που είναι ο πεζόδρομος, μια τέτοια παρέμβαση θα ήταν βίαιη. Δηλαδή υπάρχουν επιχειρήσεις, υπάρχουν βιωτικές καταστάσεις διαμορφωμένες. Νομίζω θα ήταν πολύ βίαιη αλλαγή. Εμείς θέλουμε να κάνουμε αλλαγές πιο ήπιες που να εξυπηρετήσουν. Υπάρχουν άνθρωποι που μένουν στο πεζόδρομο και δυσκολεύονται σε πρακτικά ζητήματα. Δηλαδή θέλουν να κάνουν μια μετακόμιση ή πήραν ένα έπιπλο λίγο πιο. Ένα πιάνο, ρε αδερφέ, για να. Και πραγματικά δυσκολεύονται να το. Άρα αυτός είναι ο λόγος που λένε ότι θα κάνουν δρόμο, επειδή. Όχι. Υπάρχει κυκλοφορική συμφόρηση στην πόλη. Προφανώς θέλουν να πούνε ότι με αυτόν τον τρόπο εμείς θα το μειώσουμε κτλ. Εγώ, επειδή είμαι οδηγός και επειδή κινούμαι στην πόλη και δεν πάω μόνο. Στη Θεσσαλονίκη δεν είμαστε, νομίζω. Συγγνώμη, δεν πηγαίνω μόνο στην εκκλησία και στις εκδηλώσεις, αλλά κυκλοφορώ στην πόλη και για λόγους δουλειάς και για λόγους κοινωνικής ζωής. Μπορώ να σας πω ότι η εκτίμηση δική μου είναι ότι όλη αυτή η κίνηση που βλέπουμε στους δρόμους οφείλεται στους ανθρώπους που ψάχνουν να παρκάρουν και κάνουν γύρες. Εάν εμείς τους είχαμε δώσει 2-3 σημεία που θα μπορούσαν με ευχέρεια και χωρίς μεγάλο κόστος να αφήσουν το αμαξάκι τους εκεί και να πάνε 2 λεπτά πιο πέρα στη δουλειά τους, θα μειώναμε πολύ
το πρόβλημα και δεν θα είχαμε λόγο να κάνουμε τέτοια συζήτηση και τόσο βίαιη παρέμβαση στη ζωή των ανθρώπων. Εκεί ήθελα να καταλήξω και εγώ ότι. Των επαγγελματιών, έτσι. Χρειάζεται ένα δημόσιο πάρκινγκ, τα Γιάννητσα. Όχι ένα. Τουλάχιστον ένα. Δεν έχουμε. Δεν έχουμε. Νομίζω δεν έχουμε, αν δεν κάνω λάθος. Έχει. Πού? Στο παζάρι, ίσως. Στο παζάρι δεν είναι δημόσιο πάρκινγκ. Στο παζάρι είναι ένας ελεύθερος χώρος που μπορείς να σταθμεύσεις, ναι. Σε όλο το Γιάννητσα όμως. Αλλά εξυπηρετεί τη γύρω περιοχή μόνο. Έχουμε ελεύθερη στάθμευση επίσης στην είσοδο της πόλης για να είμαστε δίκαιοι. Έτσι το είπαμε. Αυτό θα είμαστε δίκαιοι σήμερα. Αυτό είναι να είμαστε δίκαιοι. Γι' αυτό δεν θα δικήσουμε. Ένας χώρος στάθμευσης λοιπόν ελεύθερος είναι στην είσοδο της πόλης από Κύρο. Την Αξό από εκεί. Εκεί στο γηπεδάκι που είναι, αν θυμάσαι, λίγο πιο πριν. Που παρκάρουν τα φορτηγά. Εκείνο είναι στο χώρο στάθμευσης. Μπορείς να αφήσεις τα μάξου εκεί. Αυτό τώρα το μαθαίνω. Θα δεις πολλά φορτηγά π.χ. θα δεις. Στο γήπεδο του ΠΑΟΚ. Δεν έχει πολλές δαλίκες παρκαρισμένες. Θα δεις εκεί εξυπηρετήσεις. Εκεί πέρα θέλω να αφήσω τα μάξου εγώ. Προφανώς. Αλλά νομίζω ότι δεν είναι ένα σημείο και εκείνο που εξυπηρετεί. Δηλαδή, καταλαβαίνω ότι εξυπηρετεί τον άνθρωπο που θα αφήσει το φορτηγό του εκεί και τα λοιπά για να μην το βάλει μέσα στην πόλη, αλλά δεν νομίζω ότι εξυπηρετεί τον κάτοικο ή τον επισκέπτη για να κινηθεί μέσα στην πόλη. Άρα, έρχομαι σε αυτό που ξεκίνησα πριν και να πω 2-3 σκέψεις που έχω για την πόλη του Γιάννητσο συγκεκριμένα. Ξεκινάω λοιπόν από τον πεζόδρομο. Πρόθεσή μας δεν είναι να τον καταργήσουμε, να το πω έτσι. Πρόθεσή μας είναι να κάνουμε ένα σύγχρονο πεζόδρομο, να κάνουμε μια ανάπλαση με ένα σύγχρονο πεζόδρομο με υγρό στοιχείο, με στάσεις, με σκίαση, με πολύ πράσινο αν θέλετε. Και κάπου είδα, τώρα φυσικά αυτό είναι μια ιδέα δική μου, το αν γίνεται ή δεν γίνεται θα μας το πούν οι ειδικοί επιστήμονες, κάπου είδα μια ιδέα ότι θα φυτεύανε τέτοια δέντρα που και πολλοί δεν ρίχνουν για να λερώνεται και αλλεργίες δεν προκαλούν, αλλά και τι ξεχωριστό είχαν. Ότι ανάλογα με την εποχή είχαν άλλο χρώμα φύλλωμα. Και λέω τι ωραίο να είσαι ας πούμε σε ένα πεζόδρομο που θα είναι ζωντανός. Δηλαδή θα δεις το φθινόπωρο να είναι αυτό το μοβ χρώμα, την άνοιξη να είναι πράσινο. Δηλαδή θα αλλάζει πόλη με την εποχή και μαζί σου. Μια πολύ ωραία ιδέα λοιπόν. Αυτά για τον πεζόδρομο. Θα μ' άρεσε πάρα πολύ να προχωρήσουμε σε διαπλάτηση των πεζοδρομίων από το τέλος του πεζοδρόμου εκεί στο Ράλι που λέμε μέχρι και το Δημαρχείο. Μέχρι το Δημαρχείο. Μέχρι και το Δημαρχείο. Αυτό θα μου ακούγεται λίγο δύσκολο. Θα έρθω. Είναι δύσκολο. Αρκεί να βρεθείς αν γίνεται ή όχι. Αν δεν γίνεται δεν θα το κάνουμε. Έτσι. Δεν θα δυσκολέψουμε ακόμα παραπάνω τη ζωή κανενός, αλλά εγώ νομίζω ότι γίνεται και θα σας πω πώς. Σκοπός ποιος είναι? Να δώσεις έναν ωραίο περίπατο, άνετο, και επανέρχομαι τώρα στους ανθρώπους με κινησιακά προβλήματα κτλ. Ηλικιωμένους, αυτό που λέγαμε πριν. Από την αρχή του πεζοδρόμου μέχρι και το Δημαρχείο με έναν άνετο περίπατο, χωρίς επαφή με αμάξι. Δεν θα γίνει πεζόδρομος η Βενιζέλου και η Χατζηδημητρίου, έτσι, αλλά με διαπλάτηση πεζοδρομίων, με μόνο ροή οχημάτων και πρόβλεψη ανά κάποια μέτρα για φορτοεκφόρτωση. Και θα μου πεις, ωραία ρε Στάθ, μια χαρά, τα αμάξια, πού θα πάνε τα αμάξια? Ναι. Ωραία, ερχόμαστε λοιπόν. Εκτίμηση δικιά μας είναι ότι για να γίνουν αυτά, έτσι, προαπαιτούμενο είναι να γίνει ένας χώρος στάθμευσης που θα καλύπτει την περιοχή του πεζοδρόμου, να βρεθούν θέσεις στάθμευσης, γιατί δεν είναι εύκολη περιοχή πλησίων της πλατείας Μάγκου, της πλατείας Γκόνου Γιώτα που λέμε. Εκεί είναι λίγο πιο δύσκολη περιοχή, γιατί και εκεί είναι μια πιάτσα πλέον και μεγάλη οχημάτων και είναι ανεπίτρεπτο τώρα να βλέπεις βιβλιοπαρκαρισμένα, να μην μπορεί να περάσει το αστικό, να κολλάει κίνηση. Τα βλέπετε, τα ζούμε αυτά, έτσι. Λοιπόν, να δώσουμε λοιπόν θέσεις στάθμευσης που θα καλύψουν και αυτή την περιοχή και άλλη μια θέση στάθμευσης που είναι εκεί στο παζάρι που καλύπτει και την περιοχή της Χατζηδημητρίου. Νομίζω ότι με αυτές τις παρεμβάσεις μπορούμε να πούμε μετά τους κατοίκους της πόλης και τους επισκέπτες ότι παιδιά, το αυτοκίνητό σας δεν θα το παρκάρετε στη Χατζηδημητρίου, θα το παρκάρετε 2 λεπτά πιο εκεί και θα βγείτε να κάνετε τη βόλτα σας, τα ψώνια σας, οτιδήποτε έχετε να κάνει. Έτσι νομίζω ότι μπορεί να γίνει. Συνεχίζω όμως. Γιατί πέρα από το γνωστό κέντρο έχουμε
περιοχές που μπορούμε να αξιοποιήσουμε. Υπάρχει μια μεγάλη συζήτηση για τη λαϊκή αγορά. Για μένα όλη αυτή η κατάσταση με τους πρόχειρους πάγκους, με τα νάιλον, της αντιροκατάστασης να την πω, είναι απερίγραπτη. Εμείς δεσμευόμαστε για ανάπλαση της λαϊκής αγοράς και θα ανοίξουμε, και αυτό είναι δέσμευση, ψιθυρίζεται από πολλούς, κανείς δεν το κάνει, εμείς δεσμευόμαστε δημόσια. Θα ανοίξουμε συζήτηση για τη τύχη της εμποροπανήγυψης. Όχι για το αν θα γίνεται ή όχι. Εξυπακούεται ότι είναι ένας θεσμός που προσελκύουμε κόσμο και γινόμαστε εξωστρεφείς. Εξυπακούεται, όχι μόνο θα υπάρχει, θα αναβαθμιστεί κιόλας. Θα κάνουμε όμως μια συζήτηση με τους καταστηματάρχες και με τους περίοικους, ανοιχτή, χωρίς κάποια συγκεκριμένη βάση. Μια ανοιχτή συζήτηση να αποφασίσουμε όλοι μαζί. Συνεχίζουμε. Χρειάζεται μια ανακαίνιση εμποροπανήγυρη σίγουρα. Δηλαδή, από όσους έχω ακούσει, όλοι λένε το ίδιο πράγμα. Κάθε χρόνο πάει και χειρότερα. Θέλει μια ανακαίνιση, θέλει κάτι καινούριο, θέλει... Π.χ. πιο παλιά μου είχαν πει ότι υπήρχε και έκθεση στο Δημαρχείο. Νομίζω ότι μέχρι στιγμής συμφωνούμε πάρα πολύ. Συμφωνούμε σε πάρα πολλά. Τουλάχιστον ένα ψηφοφόρο νομίζω σήμερα εδώ θα κερδίσω. Θα το δείξει. Συνεχίζω. Θα πω για το Φιλίππιο. Σε συνέχεια λοιπόν του χώρου της λαϊκής αγοράς είναι το Φιλίππιο, ο λόφος του Φιλιππίου. Ένα σημείο που ο Γιαννητσότης το αγαπάει πάρα πολύ. Όλοι μας από παιδάκια, με τους γονείς μας, με το σχολείο, εκδρομές εκεί. Και όπως ήταν όταν ήμασταν παιδάκια, είναι και σήμερα, έτσι. Λοιπόν, ένα σημείο που αν γίνει μια σωστή ανάπλαση θα προσελκύσει και ξένο κόσμο, εκτιμώ, γιατί είναι ένα όμορφο σημείο. Συνεχίζω, γιατί μ' αρέσει και η παράδοση πάρα πολύ. Και ένα πράγμα που ζήλεψα στην Έδεσα, που ζήλεψα στην Άουσα, έτσι, ήταν οι συνοικίες στο Βαρόσιτους. Και δυστυχώς στην εποχή της αντιπαροχής εμείς καταστρέψαμε την πόλη μας σε αυτό το τομέα. Παρόλα αυτά έχουν μείνει 5-10 έτσι μακεδονίτικα σπίτια, άλλα σε καλύτερη κατάσταση, άλλα σε άσχημη κατάσταση. Εδώ στη Γιάννητσα. Βεβαίως. Και αυτά τα έχω χάσει, όπως τα πάρκινγκ, δεν τα βλέπω. Θα σου πω και μετά ένα πάρα πολύ όμορφο σημείο που θα μπορούσαμε να ίσως γκρεμισμένα, ναι, να έχω δει μερικά. Είναι γκρεμισμένα, οκ. Αν μπορέσουμε λοιπόν να τα φτιάξουμε όπως ήταν τότε και να τα χρησιμοποιήσουμε για μουσεία, για έτσι. Συγχρόνως να κάνεις και ένα πλακόστρωτο. Μιλάω τώρα για κάποιους δρόμους κοντά στη Μητρόπολη, για να καταλάβετε. Αυτό ακριβώς, εκεί πήγε το μυαλό μου, ναι. Και εμένα. Και να κάνουμε, η Μητρόπολη μας είναι ήδη πολύ όμορφη. Αν δώσουμε και λίγο αίσθηση παλαιού και παραδοσιακού με το να ξαναδημιουργηθούν αυτά τα κτίσματα όπως ήταν και να κάνουμε και ένα ωραίο πλακόστρωτο, να γίνει ένα boutique hotel παραπέρα, ένα ωραίο έτσι intellectual καφέ, να το πω, ξέρω εγώ, και τα λοιπά. Και αυτό θα προσελκύσει κόσμο. Μακάρι, είναι ωραίες ιδέες. Δώσε μια ωραία επιλογή σε έναν άνθρωπο. Πιάνω έτσι πάλι με προσωπικό μου βίωμα παλαιότερα ότι μ' άρεσε πάρα πολύ το ταξίδι του Σαββατοκύριακου, έτσι. Δηλαδή πηγαίναμε μια φορά στο Βόλο, μια φορά στα Ιωάννενα, μια φορά στην Καστοριά, έτσι, όταν μας το επέτρεπε η δουλειά κτλ. Δυστυχώς τα Γιάννητσα είναι εκτός χάρτη αυτού του τουρισμού. Πιθανόν να πέρα κάποιων χωριών, πιθανόν να μην έχουμε να προσφέρουμε 10 μέρες σε κάποιον, αλλά θεωρώ ότι ένα διήμερο με το Μουσείο της Πέλας, με τον αρχαιολογικό χώρο της Πέλας, με Άγιο Θανάσιο, το χειμώνα. Εκεί βγαίνουμε εκτός. Εμείς μιλάμε για Δήμο Πέλας. Με την Αραβισσόπες. Με τις πηγές της Αραβισσού. Με το Λουδία, που και εκεί θα μπορούσε να γίνει ένας πολυχώρος αθλητισμού, ψυχαγωγίας, έτσι. Με τον οικισμό της Κρόμνης, που είναι ένα ορεινό στολίδι. Αν καταφέρουμε και κάνουμε και κάποιες παρεμβάσεις στην πόλη μας που να γίνει λίγο μορφότερη και να διευκολύνει τον επισκέπτη, θεωρώ ότι θα κερδίσουμε αυτόν τον κόσμο. Και με λίγο πίεση στον Περιφερειάρχη για τους δρόμους. Ποιος είναι Περιφερειάρχης?
Κάποιοι δρόμοι είναι δικοί του αρμοδιότητες, κάποιοι είναι του Δήμου. Με λίγο πίεση εκεί πέρα, όποιος και να βγει, παιδιά, δεν έχω θέμα. Λίγο, παιδιά, οι δρόμοι είναι απαράδεκτοι. Ο φωτισμός είναι απαράδεκτος. Δεν μιλάμε για πολιτικά, μιλάμε για ανθρώπινα πράγματα. Άμα λίγο είσαι ταξιδέψει, δεν γίνεται να έχουμε τέτοιους δρόμους. Από δεύτερη μεγαλύτερη πόλη στην Ελλάδα να έρθει για Γιαννιτσά και να είναι τέτοιοι δρόμοι. Είναι απαράδεκτο. Παρένθεση, είναι κάτι που το λένε όλοι. Είναι κάτι για το οποίο έχει δεσμευτεί η κεντρική κυβέρνηση ότι είναι ένα έργο που τέλος πάντων τώρα είναι να βγει σε δημοπρασία κτλ. Δυστυχώς περιμένουμε πολλά χρόνια. Ελπίζω κάποια στιγμή να τελειώσει και αυτό. Για τα φώτα που λες, προφανώς υπάρχουν ειδικοί επιστήμονες που μπορούν να σου κάνουν ένα απίστευτο φωτισμό. Πήγε να περάσει η αντικατάσταση στο συμβατικό λαπτήριο με τύπου LED. Δεν πέρασε γιατί δεν εξασφαλίστηκαν οι αναγκαίες. Δηλαδή. Δεν χρειάζεται να είσαι ειδικός για Εγώ θα το πάω και ένα βήμα παραπάνω. Γιατί όχι να μην υπάρχει και το πάνελ από πάνω που να τραβάει το δικό του ρεύμα και να χρησιμοποιεί και ότι δεν μπορείς να καλύψεις να τραβάς από το δίκτυο. Ακόμα καλύτερα. Τώρα αυτό, πρόσεξε τι καλό έχουμε εμείς ο συνδυασμός. Αυτό είναι μια ιδέα. Το αν υλοποιείται ή όχι, που νομίζω ότι υλοποιείται έτσι, γιατί το βλέπουμε αλλού να υλοποιείται, γιατί όχι σε εμάς. Παρ' όλα αυτά, το αν και το πώς και με το ποιους πρέπει να συνεργαστείς για να το υλοποιήσεις, έτσι έχουμε κατάλληλους ανθρώπους, έχουμε μηχανικούς περιβάλλοντος, έχουμε ηλεκτρολόγους που θα μας το πούνε. Δεν τα ξέρω όλα, το ομολογώ. Τι υπάρχει ως σχέδιο για αθλητικές εγκαταστάσεις? Για παράδειγμα, εγώ είμαι ερασιτέχνης ποδηλάτης, που βγαίνουμε με ομάδες, έχουμε φτιάξει την ομάδα μας, βγαίνουμε, κάνουμε γύρες στο νομό και όχι μόνο. Εντάξει, τους δρόμους τους βλέπουμε, τους καταλαβαίνουμε όπως είπε και ο Δίκης, ότι είναι χάλια, εντάξει, δεν υπάρχουν οι δρόμοι. Δεν έχουμε ούτε μισό ποδηλατόδρομο, δηλαδή υπάρχει ένας μισός ποδηλατόδρομος στην Κρύα Βρύση, αλλά είναι και το μισός ίσως είναι πολύ. Ως ποδηλάτη, εντάξει. Τι σκέφτομαι για το ποδήλατο, λοιπόν. Ναι. Θέλω 2 λεπτά. Είναι και πιο πράσινος τρόπος μετακίνησης. Θέλω 2 λεπτά. Ναι. Το 2 το λέω έτσι, μπορεί να χρειαστεί λίγο παραπάνω. Έτσι, όσο θέλετε. Θα το κόψουμε όλο στο μοντάζ. 2 θα το κάνουμε. Λοιπόν, ξεκινάμε με το εξής. Πολύ ωραία ιδέα που μου την ανέφεραν, δεν το είχα σκεφτεί, μου το ανέφεραν άνθρωποι που ασχολούνται με το ποδήλατο σε μια συζήτηση που είχαμε. Ποδηλατοδρόμιο που τι καλό, πέρα από τους ανθρώπους που ήδη ασχολούνται λίγο πιο, ας το πω, επαγγελματικά με το ποδήλατο στο Δήμο μας, και υπάρχουν άνθρωποι που μας έχουν φέρει και διακρίσεις, ένα ποδηλατοδρόμιο, επειδή δεν είναι μια υποδομή που υπάρχει πολύ στη χώρα μας, εξ όσων μου εξήγησαν αυτά τα παιδιά, θα μπορούσε να προσελκύσει και εθνικούς και γιατί όχι και διεθνείς αγώνες. Δηλαδή, αν καταφέρουμε να φέρουμε και 200 ανθρώπους, αθλητές, συνοδούς, χορηγούς στην πόλη μας, θα μας χαλούσε καθόλου? Ωραίο όνειρο αυτό πάντως. Ακούγεται σαν ένα ωραίο καθόλου όνειρο. Όχι, δεν νομίζω να είναι όνειρο. Όταν στην Αρδέα φέρνουν... Να πω κάτι, υπάρχουν ποδηλατοδρόμια σε άλλες πόλεις της Ελλάδας? Νομίζω που υπάρχει. Υπάρχει σε μια άλλη πόλη που δεν θυμάμαι. Γιώργο, θα με βοηθήσει. Προφανώς υπάρχουν και αλλού. Υπάρχουν αλλού. Απλά... Άρα δεν είναι όνειρο, είναι κάτι που έχει γίνει αλλού. Ναι, έχει γίνει. Απλά εκεί πέρα δεν φτιάχνηκαν πρώτα οι δρόμοι και μετά οι ποδηλατόδρομοι. Όχι, δεν μιλάω για ποδηλατόδρομο. Μιλάω για ποδηλατοδρόμιο με την έννοια ενός γηπέδου για ποδήλατο. Συγγνώμη, δεν είμαι ειδικός στα ποδήλατα. Ένα λοιπόν είναι αυτό. Δεύτερον, οι ίδιοι άνθρωποι μου εξήγησαν ότι η πιο συχνή διαδρομή που κάνουν είναι προς Κύρο, γιατί βολεύει πιο καλά. Χρησιμοποιούν και την περιοχή του Κάμπου, του Λουδία, αλλά πιο συχνά βγαίνουν προς Κύρο. Τι μου ζήτησαν? Ότι τέλος πάντων από ένα σημείο και μετά, επειδή υπάρχουν πολλοί αγροτικοί δρόμοι που δεν υπάρχει επαφή με αυτοκίνητο ή είναι πολύ ελάχιστη, είναι ok. Αλλά αυτό που μου ζήτησα είναι η εύκολη, η ασφαλής πρόσβαση μέχρι αυτά τα σημεία. Δηλαδή, πρέπει να καταφέρουμε από το κέντρο π.χ. της πόλης να δώσουμε μια ασφαλή έξοδο και είσοδο προς το Λουδία και προς την περιοχή του Κύρου, ούτως ώστε μετά βγείτε στον κάμπο και κάντε όσα χιλιόμετρα θέλετε. Αυτό, ναι. Άρα ένα θεματάκι είναι αυτό, τα μερικά χιλιόμετρα που θα χρειαστεί προς τη μία και την άλλη κατεύθυνση. Ποδηλατόδρομοι μετά μέσα στην πόλη.
Η πόλη μας είναι λίγο δύσκολη. Θέλω να είμαι ειλικρινής. Είναι δύσκολη και στη μετακίνηση ενός ανθρώπου με ποδήλατο, γιατί έχει πολλές ανηφόρες, κατηφόρες, στενοί δρόμοι. Δεν ξέρω και αν θα μπορέσουμε να κάνουμε μεγάλη παρέμβαση. Και να πω κάτι, δεν θέλω να κάνω κάτι να πω ότι κάναμε σε ένα κεντρικό δρόμο ένα ποδηλατόδρομο για να λέμε ότι τον κάναμε. Αν είναι να είναι άχρηστος, να μην το χρησιμοποιεί ο κόσμος και να δυσκολέψουμε την κίνηση των πεζών και των άλλων οχημάτων, ίσως να είναι καλύτερα να μην το κάνουμε κιόλας. Αλλά για τα σημεία αυτά που είπα, το να εξασφαλίσουμε είσοδο και έξοδο από την πόλη ασφαλή στους ποδηλάτες που θα βγουν στον κάμπο ή προς την περιοχή του Κύρου κτλ. Αυτό είναι κάτι που θέλω να το κάνω. Και γιατί θέλουμε να το κάνουμε? Γιατί το ποδήλατο, υπάρχει πολλοί κόσμος στο Δήμο Πέλλας που κάνει ποδήλατο. Ναι. Πώς έτυχε μάλιστα σήμερα, είχε κίνηση στα Γιαννιτσά, μπράβο, 209 χιλιόμετρα, και ήρθαν άνθρωποι που μου εξηγούσαν τα παιδιά, γιατί πήγα το πρωί εκεί, ήρθαν άνθρωποι από την Αλεξάνδρεια, από την Αλεξανδρούπολη, για να αγωνιστούν. Ναι, ισχύει. Έτσι. Και την ίδια μέρα, σήμερα το πρωί, στις 11 η ώρα, είχε κίνηση ποδηλατόβολτα, πώς λεγόταν, στην Κρύα Βρύση, ας πούμε, παιδιά και ενήλικες. Άρα έχει πολύ κόσμο που ασχολείται με το ποδήλατο. Τι πρέπει να κάνουμε εμείς? Να του δώσουμε τη δυνατότητα να μην το κάνει και κινδυνεύει η υγεία του και η σωματική του ακεραιότητα. Αλλά με πάσα το ποδήλατο, επειδή σήμερα επίσης επισκεφθήκαμε και ένα τουρνουά σκάκι που είχε και μου μιλήσαν οι άνθρωποι για τον σύλλογό τους που είναι παλαιότερος ίσως στα Γιαννιτσά και με πολλές διακρίσεις επίσης, και με πάσα το κολυβητήριο. Υπάρχουν αθλήματα που στο Δήμο μας έχουν δώσει και διακρίσεις. Μπορούμε να μιλήσουμε για το βόλεϊ γυναικών, για το handball γυναικών. Έτσι. Στα οποία θα μπορούσαμε να δώσουμε μια όθηση. Δυστυχώς το ποδόσφαιρο, ακόμα και το μπάσκετ, είναι πολύ ακριβά. Δύσκολα να έχουμε την επιτυχία αυτή την τεράστια. Δεν σημαίνει ότι δεν θα τα ενισχύσουμε, έτσι, και τα αγαπάω και τα δύο αθλήματα. Τα λεφτά πίσω όμως, δηλαδή. Ήμουν και αθλητής και στα δύο αθλήματα και τα αγαπάω πάρα πολύ και τα παρακολουθώ κιόλας κτλ. Απλά έχω το γνώση σε αυτό ότι δύσκολα θα χτυπήσεις, ας πούμε, τον Ολυμπιακό, τον Παναθηναϊκό, την ΑΕΚ, έτσι, τον ΜΠΑΟΚ, τον Άρη κτλ. Αυτό όμως που μπορούμε να κάνουμε είναι να ενισχύσουμε με πολύ low budget αυτά τα αθλήματα. Και μου λέγανε π.χ. σήμερα στο σκάκι ότι αν κάνεις ένα πανελλήνιο τουρνουά, μπορεί να έρθουν και 2.000 άνθρωποι. Καταλαβαίνετε τι χάνουμε? Ισχύει. Το καταλαβαίνετε τι χάνουμε? Έτσι. Κολυβητήριο. Τι χάνει χωρίς να έχω παίξει ποτέ, να είμαι λάτρης του water polo. Και πιστεύω ότι είναι ένα πολύ ωραίο άθλημα, έτσι, να το πω, πολύ αντρικό άθλημα. Πρέπει να είσαι υπεραθλητής. Και δυνατή εθνική ομάδα. Μπράβο. Μια εθνική ομάδα και συλλόγους που μας έχουν δώσει τεράστιες διακρίσεις. Ναι. Λοιπόν, γιατί όχι να είχαμε και ένα τμήμα τέτοιο, αν με το καλό κάναμε το κολυβητήριο. Γιατί να μην ενισχύσουμε την ποδηλασία σε όλον αυτόν τον κόσμο που το κάνει. Και υπάρχουν και πολλοί άνθρωποι που θα χρησιμοποιήσουν αυτή την ασφαλή έξοδο και είσοδο και στο χώρο του μαραθωνού. Γιατί υπάρχουν και πολλοί μαραθωνοδρόμοι στο Δήμο μας. Γιατί να μην αξιοποιήσουμε το σκάκι, να φέρουμε ξένο κόσμο εδώ, να έχουμε διακρίσεις έστω σε χαμηλότερης, πώς να το πω, εμπορικότητας αθλήματα, αλλά με την αξία τους και αυτά. Έτσι, γιατί να μην δοθήσουμε την νεολαία μας στον αθλητισμό οποιοδήποτε τύπου. Το τένις, ένα άθλημα που εξελίσσεται ραγδαία εξέλιξη. Γιατί να μην δώσεις τα εφόδια να έχουν ωραίες εγκαταστάσεις, να μπορούν να κάνουν αγώνες, να έρθουν 200 άνθρωποι στο Δήμο μας. Έτσι. Δίνει τόσες πολλές πάσες. Συνέχεια, μακάρι να είχαμε άλλη μια ώρα να μιλούσαμε. Πιστεύεις ότι αυτά όλα είναι πράγματα που δεν γίνονται? Όχι, πες μου ένα που σου είπα που δεν γίνεται. Γιατί θα προσπαθήσουν κάποιοι να αποδομήσουν. Θα στη γυρίσω εγώ την ερώτηση. Αν κάτι δεν γίνεται, ποιος πιστεύετε ότι είναι ο λόγος που δεν θα μπορεί να γίνει? Νούμερο ένας λόγος που δεν γίνονται τα πράγματα. Όχι, νούμερο ένας λόγος που σταματάνε τα πράγματα και είναι στάσιμα στο Δήμο μας. Η άποψη δική μου. Η άποψη δικιά σας. Θέμα παραστάσεων και επιλογών. Δεν νομίζω ότι τους ενδιαφέρει π.χ. να έχουμε ένα τένις που να φυσάει. Δεν τους ενδιαφέρει ιδιαίτερα
το σκάκι μας, εντάξει, θα το ενισχύσουν μέχρι εκεί που στο καθημερινό κτλ. Αλλά δεν βλέπουν την ευκαιρία ότι από αυτό μπορείς να προσελκύσεις και κόσμο στην πόλη σου, ας πούμε. Άρα, είναι θέμα παραστάσεων για μένα. Στον κόσμο πιστεύω έχει μείνει το έλλειψη budget. Ισχύει αυτό? Για το σκάκι. Γενικά. Είναι αστείο το budget. Το να κάνεις 10 σκακέρες, ας πούμε, δώρο που ζητάνε οι άνθρωποι είναι ένα αστείο πράγμα. Στον κόσμο έχει μείνει αυτό, ότι υπάρχει έλλειψη budget και γι' αυτό δεν προχωράμε, έχουμε μείνει στάσιμοι. Αν μου έλεγες να σου κάνω ένα γήπεδο σαν το Ολυμπιακό Στάδιο, ας πούμε, θα σου έλεγα είναι τεράστιο το έργο. Το να πάρεις 10 σκακέρες που ζητούν οι άνθρωποι ή να παραχωρήσεις όπως σήμερα το κλειστό γυμναστήριο για να γίνουν αγώνες, εθνικοί αγώνες σκάκι, πιστεύεις ότι είναι κάτι που θα κοστίσει αμά πια τόσο? Λοιπόν, επειδή έχουμε περάσει πάντως την ώρα... σίγουρα θα πω και την κακία μου, ναι. Θα κόστιζαν πολύ λιγότερο από αυτή την πεζογέφυρα που έγινε εκεί πέρα. Ωραία, κάπως έτσι κλείνουμε. Ωραία, το αφήνουμε εδώ πέρα. Μακάρι να είχαμε άλλη μια ώρα, αλλά δεν θα βγαίνει το επεισόδιο 2 ώρες και... Θα ξανακάνουμε με το καλό να βγείτε και στις Δήμαρχος. Θα σας περιμένω πάλι. Περάσαμε, ωραία. Και να σας πούμε τι πρέπει να αλλάξουμε. Το ξανακάνω ευχάριστα όποτε θέλετε. Ωραία. Εντάξει. Για κλείσιμο, αν θέλετε να πείτε ένα μήνυμα στον κόσμο που μας βλέπει, γιατί να σας ψηφίσει πιο γενικά. Ή αν πιστεύετε ότι το έχετε καλύψει μέχρι στιγμής. Είναι πολύ κλισέ αυτό το κλείσιμο για μια τέτοια συζήτηση. Ο κόσμος σας πάει να ψηφίσει. Αυτό, ας πάει, παιδιά. Ψηφίστε. Πρώτα απ' όλα να πάει ψηφίσει. Ό,τι θέλετε, αλλά μην μείνετε σπίτι. Και εκεί πίσω από το παραβάν είναι αυτός, ο εαυτός του και η καρδούλα του. Αν κρίνει ότι αυτό που ζει ή αυτό που, όπως είπα, έχει μετρήσει τους άλλους, είναι αυτό που θέλει, ας το κάνει και εγώ θα το αποδεχτώ. Στο κάτω-κάτω δεν μπορούμε να επιβληθούμε σε κανέναν. Έτσι. Εάν κρίνει ότι εμείς μπορεί να κάνουμε κάτι διαφορετικό, ας μας εμπιστευτεί και ας μας δώσει την ευκαιρία να το κάνουμε. Τέλεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Και θα ήθελα να κλείσουμε με ένα, άμα μπορείτε να το πείτε εσείς, κάντε ένα subscribe εδώ πέρα στο κανάλι Nostalgics. Να το έχουμε... Αυτή είναι η κάμερα σου. Συγγνώμη, αυτή είναι η κεντρική. Αυτή είναι η κάμερά σου. Παιδιά, επειδή πραγματικά αυτά τα παιδιά κάνουν καλή δουλειά, εγώ θα το πω, όποιος θέλει φυσικά, κάντε subscribe στο κανάλι Nostalgics. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια σας. Γεια σας.